Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μπέσιμι και είμαι με τον Lil Banana. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars και θα πάμε τους παίκτες που θέλουμε να πάμε Prestige 1. Πέστε τα κινητά των άλλων. Μαζί με τον Jeep κάτω παύλα 475 και μαζί με το Mar 753. Αν θέλετε να με κάνετε add, κάντε με. Γράψτε το όνομά σας στα σχόλια αυτό το βίντεο, να το δεχτώ, να παίζουμε μαζί και πάμε. Ωραία, για να δούμε ποιος μας έβαλε. Εγώ γιατί νομίζω θα βγούμε δεύτερη, τρίτη. Ναι. Κόλλησες. Όχι ρε. Α, παίζει τώρα. Ναι. Ωραία, πάμε. Μια Piper και ένα Σκέντζι. Η Piper σχεδόν 4.000 με έκοψε. Όντως. Τρέχα. Κάνε κάτι ρε. Δεν μπορώ. Βοήθεια, πάνε στον φίλο μας, στον Μπέμπετ. Μπήκα. Ρε, μπορεί να πέθανα ακόμη, δεν ξεκίνησε το παιχνίδι, αλλά τι κόβει άλλη. Ωραία, πέθανα. Γιατί κόβει 1500 από κοντά. Πέθανα, πέθανα, ρε. Πώς ζω, είμαι μάγος. Και κλαίω. Όπα, ήρθε κάποιος. Ποιος ήρθε δεν ξέρω. Όχι, έχει και Hyper, ήρθε και ο Μπουλ. Τι ωραία. Α, και το παιδί. Όχι. Ρε, τι κόβει. Τέτοιο. Ναι, μπράβο. Εντάξει. Μόνο μου αφήσατε, δεν τρέπετε ρε. Δεν τρέπεσαι εσύ με το Μπέμπετ. Να το Όχι. ξέρετε. Όχι. Τρέχα. Ποιος μπήκε. Μπέμπετ. Πολέμα τον. Ναι, πάμε. Τι πάμε. Όχι. Το σκότωσα. Το Γκέντζι. Τον Γκέντζι σκότωσες. Ναι. Νόμιζα ότι πέθανες. Κι εγώ για λίγο. Όχι. Μπίμπι, σε παρακαλώ να μιλήσουμε καλύτερα με λόγια. Δεν είμαι άνθρωπος της βίας. Πάμε. Έκανε Hyper γρήγορα, φάτινα. Πρόσεχε, φάτινα. Τι κάνεις. Τι. Λάθος το έκανα. Έλα, όχι. Πώς. Τι damage cover. Συν Πατήστε δύο play game. τουλάχιστον. Δεν πειράζει, τουλάχιστον πήραμε τρόπαια. Θυμάμαι παιδιά, όταν έπαιζα Brawl Stars ήμουνα 8.000, δεν θυμάμαι, θα το δω όταν κάνω αυτό το βίντεο. Και τώρα έχω πάει 25.000 σχεδόν. Δηλαδή απίστευτο, θα βλέπετε τα τρόπαια και θα λέτε πώς το έκανα αυτό. Τι έχει κάψει ο bro. Αλλά μην νομίζετε, το είχα παρατήσει κιόλας. Δεν έπαιζε δηλαδή όλη την ώρα. Κοίτα 24 HP. Όχι, μην φτάνε ρε μπρο. Ένα δεύτερο. That's. Έχει εναντίον Κάζε. Οχ. Α, είσαι εσύ, ωραία. Α, νόμιζα. Είμαι κότα. Edgar. Όχι. Πέθανε. Ωραία. Πω. Ωραία, περνάμε να πάρουμε το σεντούκι εδώ. Το cubes. Έχω 13 cube. Όντως. Απίστευτο. Όχι ρε. Έχω 83. Όχι, φαντάστηκε. Οκ. Να έχει 83 cubes. Όπα ρε, τι έγινε. Τι έγινε ρε. Δεν ξέρω. Όπα, φάτανε. Εντάξει ρε μπρο. Ευκαιρία. Τι! Ωραία. Πήρε cubes. Μη με πηδήξε kit τώρα. Μη πηδήξε kit. Συγγνώμη, είπα μη με πηδήξε kit. Τι εννοώ. Δεν το search. Αντίο. Ωραία. Μόνος μου είμαι. Μόνος είμαι. Α, όχι. Είμαι ή όχι. Δεν είσαι. Ωραία. Είναι ο Δημήτρης. Το κανονικό του όνομα Εντάξει. είναι Δημήτρης, να ξέρετε. Λέγαμε να Μην μην... το λες.
λέγαμε να μην το πούμε, αλλά δεν τον πειράζει, δεν τον πειράζει. Δεν θα βάλω το εφέ. Βοήθεια, έτσι τώρα. Σηκώστε έχω μεγαμπάιτ και δεν κολλάω. Κόλλασή μόνο. Δεν κολλάω. Έχει hyper kit. Μη, όχι εμένα. Πρόσεχε. Την έχω. Πέσιμη. Την έχω. Όχι. Καλά, πάμε εκεί. Πέσιμη. Από πότε ρε. Ήταν αυτός εδώ. Πρόσεχε. Α, Εντάξει, δεν είναι. Θα πεθάνει και μόνο του. πέσιμη εγώ το σκότωσα. Πα. Όχι εκεί. Ρε δεν γίνεται. Α, εντάξει, άντε. Ναι ρε. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Πάμε. Το bot μας. Το μπέμπετ μας είπε. Ποιο Α. bot μας. Εγώ... Τέλος πάντων, πάμε. Καθόταν σε ένα τραπέζι και επειδή εκείνο τέλος πάντων βγαίνει, πήγε να πέσει ο Lil Banana. Kit. Το άκουσες. Αν μπαίνει Kit, Δεν το είδα το μπίπ. σίγουρα έχει σκοτώσει ένα άτομο Kit. Γι' αυτό τον έχω και πρίτς ένα. Ωραία. Πρίτς 2 ο Πέτρος, έχει τέτοιο. 2 παίκτες, το Στου και τον Μπουλ. Δεν. Όχι. Έκλεψα το εκεί, έκλεψα το. Ο Μπάιρον είναι άχρηστος, να κοίτα. Κάνει μια ulti. Ναι. Θα με σκοτώσει όντως τώρα. Ρε μπρο, μη ρεύεσαι στην κάμερα ρε. Πέθανε. Όχι η Δεν Λίλη. πέθανες. Πέθανε. Η Λίλη μου άρμηξε γι' αυτό. Αλλά η Λίλη ρε. Ξέρεις την ατάρα έχει. 5, 4, μην πεθάνεις. Όχι. Πέθανε ρε. Του μπήκανε 2 άτομα. Πάμε λίγο. -4, μ' αρέσει. Εμένα μείον ένα. Γιατί δεν παίζουμε με παίκτες που τους έχω κάτω από 100 τρόπια. Να μην τρώω μείον. Να ξέρετε, αυτό το βίντεο θα βγει 10 λεπτά. Lil Banana, όταν πάει 10 λεπτά πες να το κλείσουμε. Δηλαδή 10 λεπτά είναι 2, 4, 6, 8, 5 ματάκια είναι. Εντάξει. Θυμάμαι το πρώτο μου βίντεο που είχα κάνει στο κανάλι, που είχα 20 παίκτες και είχε βγει 20 λεπτά ένα βίντεο. Φαντάζομαι, όντως μπρο, ναι το θυμάμαι. Είχε βγει 20 λεπτά βίντεο. Ναι, και τότε με έπριζαν όλη την ώρα, μου έλεγαν Μπέση μη κάνε επιτέλους βίντεο, θέλω να δω πώς κάνεις βίντεο και τέτοια. Κάνω, δεν ξέρω καν αν το δαν όλο εντωμεταξύ, γιατί ήταν αρκετά μεγάλο. Όπα ρε Gigi, η Gigi τι κάνει η Gigi, η Gigi πεθαίνει ρε, πεθαίνει η Gigi, κρίμα. Έλα εδώ, καλά τώρα την κάνω αυτό. Πέθανα. Μόνος. Τάκ, Τι μόνος, δεν πέθανα. τάκ, άντε ρε ψόφα. Κακή παίκτρια. Όχι, γιατί έχει τόσο καλό σκύλο. Ωραία, ήρθα. Εγώ τη σκότωσα. Δεν ξέρω καν ποιο σκότωσα, αλλά Σκότωσες την Άμπερ. Όχι ρε, πέθανα. Απορώ πως πέθανα. Δεν πέθανα. Μια σφαίρα είμαι. Δεν είσαι πιο ωραία. Αχ! Μια σφαίρα καλή, πέθανε. Μόνος είναι. Μπήκες. Μπήκα κι εγώ. Αλλά πρέπει να προσθέσω. Παιδιά, γιατί το κινητό μου ανοίγει μόνο του το flash. Δεν το θυμάσαι ρε. Ναι, είχα κάνει επειδή έχω iPhone να κουμπάω 2 φορές το μήλο και να ανοίγει το flash και το μετάνιωσα πάρα πολύ που το έκανα. Γιατί πλέον ανοίγει μόνο του το flash όταν παίζω. Οπα! Τρέχα μπέμπετ! Τρέχα. Είμαστε όλοι μπέμπετ να ξέρετε. Έλα ρε. Τώρα το μόνο του μπέμπε. 5, 4, 3, 2, μπήκα. Για ένα. Χωρίς φλάκα για ένα. Βγήκαμε δεύτερη ρε. Πήραμε τι συν 5 ρε, συν 6 πρέπει να πάρω. Με κλέβει το παιχνίδι. Ώρες κοροϊδεύω λέω. Νιώθω ότι με κοροϊδεύει όλο το παιχνίδι ρε.
Να ξέρετε, θα παίξουμε αυτό το μάτς και θα το κλείσουμε. Και αυτά, δεν ξέρω άμα κάνω πλέον συχνά βίντεο γιατί δεν έχω πολύ χώρο. Θα προσπαθήσω να γλιτώσω το χώρο, να σβήσω καμιά φωτογραφία, βίντεο. Όχι βίντεο του YouTube, βίντεο προσωπικά εκεί που είναι και οι φωτογραφίες. Αυτά. Να ξέρετε, ο Κόνστιλ μάλλον όντως δεν θα ξανακάνει ποτέ βίντεο, ποτέ ζωή του. Γιατί δεν έχει όντως καθόλου χώρο. Γιατί με βρήκε τόσο καλά η ούλτη του. Γιατί με αφήσατε μόνο μου, δεν τρέπεστε. Συγγνώμη. Τώρα που θα πεθάνει. Όπα ρε. Ωραία. Ένα. Ωραία, μπήκα. Μπήκες. Ναι, ρε. Όχι, καινούργια, όχι καινούργια. Δεν είναι η καινούργια. Οκ. Πέθανα. Ο Σύρις και αυτοί είναι οι πιο σπασμένες. Και ο Ντάμιαν, πώς το λένε. Ντάμιαν. Ντάμιαν γκρ. Οκ. Κάτσε μου φάμε και κάνα copyright. Ρε, σταμάτα λίγο να ρεύεσαι. Οπα ρε, τι κάνει ο άλλος. Πήδηξε. Όχι, Willow. Piper. Όχι. Mr. P. Ποια είναι αυτή. Ποια είναι αυτή ρε. Την ξέρω αλλά. Νάτζα, όχι Νάτζα. Ποια είναι αυτή. Πέθανα. Πέθανε, το ξέρω. Πέθανε. Έλα ρε, με τσιμπάνε κουνούπια ρε, δεν μπορώ. Είναι και κάζε. Η κάζη είναι άχρηστη, γι' αυτό δεν μαζεύω να την πάρω. Όχι. Τι μαζεύω, ναι. Α, τι μαζεύεις. 3-2. Τι είπε ότι είναι... Ναι, πες. Όπα. Μπήκες. Ναι. Είμαι ασφαλής άμα δεν πεθάνω. Το κλείνουμε τώρα, το βίντεο. Ναι, να ξέρετε, πριν σε ένα θα αργήσουμε να πάμε. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε μία εγγραφή. Ένα κούδωνο καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Ελπίζω να σας έρχονται συχνά. Και αυτά. Σας παρακαλώ, άμα θέλετε, κάντε με φίλο. Να το όνομα.